Ξημερώνει η Κυριακή των Βαΐων, η μέρα που ο χριστιανισμός συνάντησε τον ελληνισμό. Η μέρα που ο Χριστός συνάντησε τους Έλληνες. Ήσαν δε εκεί κατά τας ημέρας εκείνας μερικοί προσήλυτοι Έλληνες, οι οποίοι είχαν ανεβεί εις τα Ιεροσόλυμα, για να προσκυνήσουν κατά την εορτήν του Πάσχα. Αυτοί, λοιπόν, ήλθαν στον Φίλιππον, που κατήγετο από την Βηθσαϊδά της Γαλιλαίας και τον παρακαλούσαν. Λέγοντες οι Κύριε, θέλομεν να είδομεν τον Ιησούν και να ομιλήσομεν μαζί του. Έρχεται ο Φίλιππος και λέγει τούτο στον Ανδρέαν, μαζί δε κατόπιν, δια λόγους σεβασμού, ο Ανδρέας και ο Φίλιππος λέγουν στον Ιησούν ότι οι Έλληνες θέλουν να τον είδουν. Ο δε Ιησούς απεκρίθηκε τους είπε έφτασε τώρα η ορισμένη από τον Θεόν ώρα, δια να δοξαστεί με την σταύρωσιν και την ανάληψην του ο Υιός του ανθρώπου και να αναγνωριστεί ως Μεσσίας και λυτρωτής από τους Έλληνας. Οι οποίοι αυτήν τη στιγμή αντιπροσωπεύουν και όλων των εθνικών κόσμων. Κατά Ιωάννην Ευαγγελίο κεφάλαιο 12, 20-23. Μην νομίσετε ότι ήλθα να καταλύσω τον νόμον του Μωυσέως ή την διδασκαλίαν των προφητών. Δεν ήλθα να καταλύσω αυτά, αλλά να τα τηρήσω, να τα εκπληρώσω και να τα ολοκληρώσω εις ένα τέλειον νόμον. Διότι σας διαβεβαιώ με πάσαν επισημότητα, ότι έως ότου υπάρχει ο ουρανός και η γη, ούτε ένα γιώτα ή ένα κόμμα, δεν θα παραπέσει από τον νόμον, μέχρι την στιγμή που όλα θα επαληθεύσουν και θα πραγματοποιηθούν εις την ζωήν και το έργον μου. Εκείνος λοιπόν, που θα παραβεί μίαν από τα εντολάς αυτάς, που φαίνονται μικρέ και ασήμαντι, και διδάξει έτσι τους ανθρώπους, θα ονμαστεί ελάχιστος εις την βασιλείαν των ουρανών. Εκείνος όμως που θα αγωνιστεί να τηρήσει όλα στα εντολάς και διδάξει την τήρησιν αυτών και στους ανθρώπους, αυτός θα ανακηρυχθεί μέγας εις την βασιλείαν των ουρανών. Κατά Ματθαίον Ευαγγελίο κεφαλαίο 5, 17-19. Το τελευταίο σύνταγμα των Ελλήνων, αλλά και όλα τα προγενέστερα από εκείνο της Επιδαύρου το 1822, τα διακρίνει η ακρίβεια. Ξεκινά και μάλιστα ως προήμιον, με την επίκληση της Αγίας, Ομουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος, και ακολουθούν τα υπόλοιπα άρθρα, στην βάση του να επέλθει κάποτε, το ελθέτω η Βασιλεία του Θεού επί της γης. Οι Έλληνες έχουν δύο νόμους. Τον νόμο του Θεού καταχωρημένο στα Ευαγγέλια και τον νόμο του Θεού στο Σύνταγμα. Αυτό αυτονόητα προκύπτει διότι η Ελλάδα είναι ορθόδοξος χώρα, είναι η χώρα του Θεού. Δεν μπορούν οι Έλληνες να παραβαίνουν τον νόμο του Θεού που γράφτηκε διά των Αγίων του, δεν μπορούν και να παραβαίνουν και το Σύνταγμα που γράφτηκε με το αίμα των ηρώων του και με τη γραφίδα των φωτισμένων ανδρών του έθνους. Βέβαια είναι αναμφισβήτητο ότι το Σύνταγμα του Θεού είναι δημοκρατικότερο από το οποιοδήποτε σύνταγμα του κόσμου. Αφού προσδίδει την δυνατότητα να το τηρήσει ως της θέλει. Αν έχουμε ειλικρίνεια και αξιοπρέπεια, θα πρέπει να παραδεχθούμε ότι είμαστε ένοχοι και παραβάτες ή να παραδεχθούμε ότι δεν μας αρέσει το Σύνταγμα και να το αλλάξουμε, ή σε τελική ανάλυση να αλλάξουμε χώρα. Να έχουμε την ειλικρίνεια να λέμε ότι δεν θέλουμε να είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, δεν θέλουμε να είμαστε Έλληνες. Δεν θέλουμε το Σύνταγμα. Οι Έλληνες επέλεξαν να συνεχίσουν την ιστορία τους και την πορεία τους, με αυτόν που θα συμπλήρωνε τον νόμο του Μωυσή και όχι θα τον κατέλειε. Επέλεξαν την αγάπη, τον Χριστό, και μάλιστα χωρίς να τους επιβληθεί από κανέναν. Επέλεξαν τον Χριστό οικειοθελώς, που σημαίνει εφαρμογή απόλυτης δημοκρατίας. Ο Χριστός όμως είναι νόμος, αλλά δεν μας δέσμευσε ποτέ να εφαρμόζουμε τον νόμο της αγάπης διά της βίας. Από εκείνη την ιστορική στιγμή ταυτίστηκε ο Ελληνισμός με τον Χριστό και ο Ελληνισμός με εκείνον. Θα συμπορευόταν στο εξής ο Χριστός και οι Έλληνες για να αλλάξουν τον ρουν της ιστορίας. Δεν μπορεί να υπάρξει Χριστός χωρίς Έλληνες και Έλληνες χωρίς Χριστό. Είναι δύο έννοιες ταυτόσιμες. Θα περάσουν 3 αιώνες από την εμφάνιση του, για να έχουμε τον ελληνορθόδοξο χριστιανικό βυζαντινό πολιτισμό. Αρχίζει από τον Μέγα Κωνσταντίνο και με πρώτο σταθμό την θαυμαστή νίκη του επί του Μαξεντίου το 312 μετά Χριστού. Μία νίκη που ακολούθησε όμως το όραμα εν τούτο νίκα. Όμως τι σήμαινε αυτή η φράση, διαβάζω από το εξαίρετο βιβλίο του Σαράντου Καργάκου σελίδα 44. Η φράση εσήμαινε ότι με έμβλημα το ουράνιο σημείο θα μπορεί να νικήσει τον αντίπαλο του. Μετά από αυτό ο Κωνσταντίνος θεώρησε το φωτεινό σημείο ως επιφάνεια φανέρωση του χριστιανικού Θεού.
και διέταξε να χαραχθεί πάνω στις ασπίδες των στρατιωτών του το μονόγραμμα του Ιησού με το Ιώτα, ο λίγο αυξημένο προς τα πάνω. Αργότερα μετασχηματίστηκε σε Ρο, Χριστός. Και εδώ λοιπόν το Ιώτα. Στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο το 325 μετά Χριστού, και πάλι επί Μέτρο Κωνσταντίνου εν Ιώτα θα δείχνει την ακρίβεια. Θα το διατυπώσει ένας επίσης Μέγας Άγιος ο Αθανάσιος με το ομοούσιον. Και όχι όπως ήθελαν οι οπαδοί του Αριού ομοϊούσιον. Ένας επόμενος σταθμός θα είναι η επιλογή της αποικίας των Ελλήνων μεγαρέων του Βυζαντίου για να στηλωθεί η Νέα Ρώμη, η Κωνσταντινούπολη. Εκεί θα εγγενιαστεί για πρώτη φορά από τον Μέγα Κωνσταντίνο ένας ναός αφιερωμένος στη Σοφία του Θεού. Κάτι ανάλογο δεν έγινε με τον Παρθενώνα, που ήταν αφιερωμένος στην θεά της Σοφία στην Αθηνά, που ξεπήδησε μέσα από το κεφάλι του σοφού πατέρα της του Δία. Μόνον 2 πόλεις στον κόσμο διεκδίκησαν για λογαριασμό τους τη Σοφία του Θεού. Η Αθήνα και η Κωνσταντινούπολη. Ας θυμηθούμε όμως και την γραφίδα του συγγραφέα της ιστορίας του ελληνικού έθνους Κ. Παπαρηγόπουλου, το όντιο Παρθενών του Περικλέους ουδέν άλλο ή το παρά το εθνικόν της του υψίστου Σοφίας ιερών. Και πάλιν, ο ναός του Ιουστινιανού ουδέν άλλο παρά ο Παρθενών της χριστιανικής πίστεως. Εποχή Περικλέους και ο Παρθενών χτίζεται με 2 αρχιτέκτονες. Ικτίνος και Καλλικράτης. Εποχή Ιουστινιανού και η Αγία Σοφία σε σχέδια 2 αρχιτεκτόνων Ανθέμιου και Ισιδόρου. Το αρχαίο ελληνικό Βυζάντιο ονομάστηκε και γυναικόπολης από την σύζυγο του Βίζαντος Φιδαλία, διότι προστατεύτηκε από αυτήν σε περίοδο κινδύνου. Η Κωνσταντινούπολη στο μέλλον θα προστατεύεται από μιαν άλλη γυναίκα. Την υπέρμαχο στρατηγό Παναγία. Από το 330 μετά Χριστού η Κωνσταντινούπολη για αιώνες θα είναι η πρωτεύουσα όλου του σύγχρονου τότε πολιτισμένου κόσμου. Εκεί θα αναπτυχθούν τα γράμματα, οι τέχνες, οι επιστήμες και θα τελειοποιηθεί το ρωμαϊκό δίκαιο στο νέο Ιουστινιάνιο δίκαιο. Η ανθρωπότητα ουδέποτε ξαναγνώρισε τέτοιον πολιτισμό. Το γιατί καταγράφεται στις λιγοστές γραμμές του διαπρεπούς Γάλλου ιστορικού Ελ Μπρίαρ. Το Βυζαντινό κράτος είναι η οργανική ανάπτυξη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αλλά έγινε ελληνικών και χριστιανικών και ευρίσκομενη σε αυτό ηνωμένα τα 3 θεμελιώδη στοιχεία του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Των Ελληνισμών, των Ρωμαϊκών δίκαιων και των Χριστιανισμών. Τήρησαν την ακρίβεια των ανθρώπινων νόμων και του υπέρτατου νόμου της αγάπης. Γράφτηκε μία ένδοξη ιστορία 1100 χρόνων περίπου. Αυτή η ένδοξη ιστορία του βυζαντινού πολιτισμού σταμάτησε το 1453 μετά Χριστού. Διότι παραβλέφθηκε ένα Ιώτα και μία Κεραία, και τη βασική παράβλεψη θα την ανακαλύψουμε λίγα χρόνια πριν την άλωση. Στην Σύνοδο της Φεράρας Φλωρεντίας το 1439 μετά Χριστού, όποτε μάλιστα παραβλέφθηκε στη διάρκεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας το εν Ιώτα η τιμωρία υπήρξε άμεση. Έκτοτε η ανθρωπότητα πορεύτηκε χωρισμένη στα 2. Χώρισαν τον Ελληνισμό και τον Χριστό σε 2 κομμάτια. Η ανθρωπότητα δεν μπόρεσε έκτοτε να ορθοποδήσει ξανά. Αρκετές φυσιογνωμίες και μέσα από τον κλήρο, διαδραμάτισαν σπουδαίο ρόλο και αγωνίστηκαν, προκειμένου να μεταλαμπαδεύσουν αυτόν τον σπουδαίο πολιτισμό στην Ρωσία και στην Ευρώπη. Κύριλλος, Μεθόδιος, Βούλγαρης, Θεοτόκης και άλλοι. Όμως από το 1453 μετά Χριστού δεν μπόρεσε κανείς να αγκαλιάσει Ελληνισμό και Χριστό μαζί. Η μεν Ρωσία πήρε τον Χριστό, η δε Δύση τον Ελληνισμό. Κανείς δεν αντέγραψε το βυζαντινό μοντέλο με ακρίβεια. Όπως μας ζήτησε ο ίδιος ο Χριστός. Οι Ρωμιοί και η Ρωμιοσύνη έζησαν και ζούνε μέσα στην αφάνεια και μέσα στις τάχτες που προκάλεσαν οι εχθροί αυτού του πολιτισμού. Όμως αυτές οι στάχτες, όσο και να φαίνεται αδύνατο και απίθανο, συγκρατούν κάποιες πίθες αναμένες. Στα τέλη του 18ου αιώνα, για την ακρίβεια στα 1776 γεννήθηκε μία σπάνια και μεγάλη φυσιογνωμία που λέγεται Ιωάννης Καποδίστριας. Από τη στιγμή που γεννήθηκε μέχρι και τον θάνατό του, αγωνίστηκε με δύναμη Θεού να ξαναμαζέψει όλο αυτόν τον πολιτισμό και να τον εκφράσει μέσα από την πανίσχυρη προσωπικότητα και αγιότητά του. Το όραμά του ήταν να κάνει όλη την ανθρωπότητα ορθόδοξη και να αναστήσει το Βυζάντιο. Στη Ρωσία έζησε ως Έλλην και χριστιανός και την υπηρέτησε στο ακέραιο, μέχρι να αναλάβει ως κυβερνήτης της Ελλάδος. Το ακέραιον του χαρακτήρος του ήταν μοναδικό. Έδωσε την ευκαιρία στην Ρωσική Αυτοκρατορία να αντιληφθεί ότι το Βυζάντιο δεν είχε πεθάνει, αφού ο υπουργός των εξωτερικών της δεν άλλαξε ούτε εν Ιώτα, ούτε μιαν Κεραία.
Παρέμεινε χριστιανός, παρέμεινε και Έλλην. Δυστυχώς οι Ρώσοι τον αγάπησαν τόσο, όσο μόνον ικανοποιούσε τα συμφέροντά τους. Δεν μπόρεσαν να δουν πιο μακριά, ότι δηλαδή ο Καποδίστριας εκπροσωπούσε τον Θεό εδώ κάτω στη γη και ότι ήταν υποχρεωμένη η Ρωσία μέσω του Καποδίστρια να αναστήσει το Βυζάντιο. Όταν η Αγία Ρωσία δεν αντιλήφθηκε το μεγαλείο του μοναδικού και ανεπανάληπτου αυτού ανθρώπου, έφυγε εξόριστος στην Ελβετία. Μεγαλούργησε ως χριστιανός διπλωμάτης για το καλό όλης της Ευρώπης. Ευεργέτησε την Ευρώπη με την αγάπη και την δικαιοσύνη του Θεού, αλλά δεν αντιλήφθηκαν και οι Ευρωπαίοι τον ρόλο αυτού του σπουδαίου ανθρώπου που όλους τους ευεργέτησε. Την Γαλλία, την Γερμανία, τους πάντες. Δεν είναι προφανώς τυχαίο ότι χαρακτηρίστηκε ο θεμελιωτής της Ευρωπαϊκής Ειρήνης των 99 ετών, από το Συνέδριο της Βιέννης το 1815 μέχρι και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1914. Έφτιαξε το Σύνταγμα της Ελβετίας και ένωσε τα διάσπαρτα καντόνια, δείχνοντας σε αυτό το κομματιασμένο κράτος την τεράστια ευλογία του Θεού που είχε να ενώνει, να σμίγει τις διαφορετικότητες των ανθρώπων. Η Ελβετία ήταν ένα επίτευγμα μοναδικό στην ιστορία, του χθες, του σήμερα, του αύριο. Αυτό που επιτεύχθηκε από τον Ιωάννη Καποδίστρια στην Ελβετία ήταν κάτι που δεν το αντιλήφθηκε κανείς. Δεν του επετράπη να φτιάξει το Βυζάντιο, αλλά έφτιαξε Βυζάντιο την Ελβετία, και γράφτηκε το Σύνταγμα της Ελβετίας με την ακρίβεια του Ιώτα και της Κεραίας. Παναγία η Πατριώτισσα η Νάος Ινέν. Αυτό είναι το επίτευγμα του πρώτου μεταβυζαντινού ηγέτου Ιωάννη Καποδίστρια. Ευεργέτησε και τη Ρωσία και την Ευρώπη και όλο τον κόσμο. Ο Ιωάννης Καποδίστριας ήταν ένας πρόδρομος, ότι θα ξαναφτιαχθεί πάλι το Βυζάντιο. Ο ίδιος μάλιστα όχι μόνο δεν το απέκρυψε, αλλά μας άφησε και έγγραφη παρακαταθήκη όταν απαντά στον Άγγλο Υφυπουργό των Απικιών. Ότι τα σύνορα της Ελλάδος ξεκινούν από Αλώσεως Κωνσταντινουπόλεως και έχουν χαραχθεί με το αίμα των Ελλήνων. Εξάλλου και το όνομά του είναι Γιώτα, ο Άνης. Μας γυρίζει πίσω σε έναν Γιώτα, ο Άνη πρόδρομο που προετοίμασε τον δρόμο του Χριστού στην γη. Ο Ιωάννης Καποδίστριας, το πιστεύω, χωρίς να αμφισβητώ στο ελάχιστο ότι ήταν ο πρόδρομος μιας νέας εποχής για τον ελληνισμό και τον χριστιανισμό. Άλλωστε ο ελληνισμός και ο χριστιανισμός υπήρξαν άρρηκτα συνδεδεμένοι και στο Σύνταγμα της Τρίτος Εθνοσυνελεύσεως της Τριζίνας, στο οποίο καταχωρήθηκε και η εκλογή του Ιωάννη Καποδίστρια. Και στο Σύνταγμα μάλιστα εκείνο, υπήρχε το προήμιο της Αγίας Τριάδος, υπήρχε και στο τελευταίο του άρθρο η περιγραφή της επισήμους φραγίδος της ελληνικής επικρατείας, η Θεά Αθηνά. Έπεσε και ο εκλεκτός του έθνους, όπως ο τελευταίος Βυζαντινός αυτοκράτορας από την Κερκόπορτα της Διχόνοιας. Σύντομα, όλοι αυτοί που αστόχησαν να αντιληφθούν το μεγαλείο του ελληνισμού και του χριστιανισμού, θα το αντιληφθούν δυστυχώς μέσα από την συμφορά που έρχεται. Θα έπρεπε άραγε να φτάσει όλη η ανθρωπότητα στη συμφορά για να κάνουμε το αυτονόητο, δυστυχώς, ο μεγαλύτερος εχθρός του ανθρώπου είναι το ίδιο το εγώ μας. Που ενώ γνωρίζουμε την αλήθεια την αποφεύγουμε. Σήμερα ο ελληνισμός πορεύεται για την άκρα ταπείνωσή του. Θα δοκιμαστεί όσο ποτέ άλλοτε. Ο ελληνισμός όσο και να θέλουν κάποιοι να τον αφανίσουν δεν μπορούν. Διότι ο ελληνισμός βρίσκεται μες στον Χριστό, ο Χριστός βρίσκεται μέσα στον ελληνισμό και ο Χριστός δεν αφανίζεται. Ο ελληνισμός και χριστιανισμός ενωμένοι είναι το μοναδικό αυθεντικό φως των ανθρώπων. Όλοι οι άνθρωποι της γης δεν έχουν καμία άλλη επιλογή. Ο χριστιανισμός αντάμα με τον ελληνισμό είναι η μόνη ελπίδα στην γη. Είναι το Ιώτα και η Κεραία των ανθρώπων πάνω στη γη για επιβίωση. Ας μη μας διαφεύγει ακόμη μια σημαντική λεπτομέρεια αρκετά όμως ενδεικτική ακόμη και σήμερα. Η Κωνσταντινούπολη παγκοσμίως είναι γνωστή ως Ισταμπούλ. Οι πάντες γνωρίζουν ότι προήλθε από το «εις την πόλην», που είναι αναμφισβήτητα ελληνικό. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι και το όνομα αυτό Τούρκος δεν το έδωσε. Το έδωσε ένας Άραβας, αλλά καταγωγής ελληνικής. Ήταν ο γεωγράφος του 13ου αιώνα Γιακούτ Χαμαβή. Είμαστε ενθουσιασμένοι που σας παρουσιάζουμε την εφαρμογή Hellenic Network. Μια ψηφιακή γέφυρα που συνδέει τους Έλληνες σε όλο τον κόσμο, που προσφέρει πόρους, εξερεύνηση πολιτιστικής κληρονομιάς και κοινοτική υποστήριξη. Ελάτε μαζί μας για να δώσουμε ζωή σε αυτό το έργο. Υποστηρίξτε το έργο μας επισκεπτόμενοι τον ιστότοπό μας, εμφανίζοντας αυτό το βίντεο ή κοινοποιώντας αυτό το βίντεο με φίλους και συγγενείς.
Σας ευχαριστούμε που αφιερώσατε χρόνο για να εξετάσετε αυτήν την ευκαιρία και να συμμετάσχετε στο να έχετε μόνιμο αντίκτυπο στην κοινότητά μας. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι πραγματικά εξαιρετικό. Ονομάζομαι Αθηνά και είμαι ενθουσιασμένη που σας καλωσορίζω ως συμμετέχον μέλος του δικτύου του Ελληνισμού και του προγράμματός μας Επιστροφή στις ρίζες μας.